Γεια σας, σε αυτό το πολύ μικρό βίντεο θα σας πω γιατί δεν κάνω πρώτα πολύ συχνά βίντεο και αυτό τώρα τελευταία. Συγγνώμη. Και έτσι τέλος πάντων θέλω να μου προτείνετε κάποια παιχνίδια για το PC που είναι free να παίξω. Θέλω να σας πω καταρχήν ότι εγώ το βίντεο του YouTube τα άρχισα πιο πολύ για πλάκα, επειδή δεν ήξερα ότι θα φτάσουν στους 10 συνδρομές και τόσα views 300 που και τα άρχισα πιο πολύ για συναγωνισμό, για πλάκα. Με ένα παιδί, παρακαλώ επισκεφτείτε το κανάλι του και κάντε του like, subscribe ό,τι θέλετε. Το λένε Αλέξης Πάπα και σας λέω ότι η κάμερα έχει ένα μεγάλο πρόβλημα και δεν είναι δικαιολογία και δεν μπορούσα να φτιάξω βίντεο. Έφτιαξα ένα πρόχειρο παιχνιδάκι του PC, δεν ξέρω αν σας αρέσει και άμα μπορείτε πείτε μου να γράψω, να φτιάξω κανένα άλλο παιχνίδι. Αυτά. Γεια σας.